Καλημέρα, anime και manga fans, Mazinger Destro εδώ, με ένα καινούριο review για το καινούριο κεφάλαιο του Dragon Ball Super. Το 17ο κεφάλαιο ξεκινάει στον πλανήτη Μπαμπάρι, που βλέπουμε ότι οι κάτοικοί του είναι απολύτω στη δεινόσαυροι που πολεμούν μεταξύ του. Ο Γκοβάσο και ο Ζαμάσου βρίσκονται επίση εκεί και παρατηρούν την κατάσταση. Ο Ζαμάσου εξηγεί ότι δεν έχει ελπίδα για αυτού και πιστεύει ότι δεν θα ηρεμήσουν ποτέ, αλλά ο Γκοβάσο αποκαλύπτει τα δαχτυλίδια του χρόνου και του προτείνει να πάνε στο μέλλον για να ελέγξουν αν όντω θα μείνουν απολύτιστοι για πάντα, εξηγώντα ταυτόχρονα ότι αυτά τα δαχτυλίδια χρησιμοποιούνται πολύ σπάνια. Εξηγεί ότι η τελευταία χρήση των δαχτυλιδιών ήταν πριν 400 χρόνια, όταν και αυτό ήταν νέο και είχε αρχίσει να προπονείται για να γίνει Κάιωσιν. Ο Ζαμάσου, αν και τα βλέπει για πρώτη φορά, φαίνεται να γνωρίζει ότι υπάρχουν διαφορετικέ πραγματικότητε από αυτή που βρίσκεται τώρα. Οι κανόνε για τη χρήση των δαχτυλιδιών είναι οι ίδιοι με το άνιμε. Επιτρέπουν στο χρήστη του να ταξιδεύει στο μέλλον, αλλά παρόλα αυτά τα ταξίδια στο παρελθόν είναι απαγορευμένα και θεωρούνται μεγάλο ταμπού. Ο Γκοβάσου εξηγεί στο Ζαμάσου ότι η πρώτη φορά που δημιουργήθηκε μια πραγματικότητα ήταν όταν οι άνθρωποι του Σύμπαντος 12 δημιούργησαν μια χρονομηχανή που τους επέτρεπε να ταξιδεύουν στον χρόνο. Αποτέλεσμα αυτού του ταξιδιού ήταν η δημιουργία ενός από τα πράσινα δαχτυλίδια. Ο Ζαμάσου κοιτάει τα δαχτυλίδια και εξηγεί ότι αφού είναι 4, τότε υπάρχουν 4 πραγματικότητες ή, με άλλα λόγια, 4 παράλληλοι κόσμοι. Παρ' όλα αυτά, ο Γκοβάσου θυμάται να υπάρχουν μόνο 3. Αναρωτιέται αν κάποιος έφτιαξε μια καινούργια πραγματικότητα πρόσφατα. Ο Γκοβάσου δίνει στο Ζαμάσου το ένα δαχτυλίδι του χρόνου, καθώς και ένα σκουλαρίκι Κάιωσιν, κάνοντάς τον και επίσημα μέλος των Κάιωσιν, και οι δυο τους ταξιδεύουν 1000 χρόνια στο μέλλον για να δουν αν όντως οι Μπαμπάριανς μετά από μια χιλιετία έχουν εξελιχθεί καθόλου. Με το που φτάσουν στο μέλλον, ο Γκοβάσου χαίρεται που βλέπει ότι οι Μπαμπάριανς έχουν αρχίσει να χτίζουν σπίτια, πιστεύοντας ότι μετά από 1000 χρόνια έχουν ηρεμήσει. Παρ' όλα αυτά, βλέπουν μπροστά τους ένα ολόκληρο χωριό να πολεμάει μεταξύ του, με πολλούς νεκρούς τριγύρω. Ο Ζαμάσου δεν είναι ενθουσιασμένος. Αντίθετα όμως με το άνιμε, στο μάγκα πραγματικά φαίνεται από την αρχή να μισεί την ανθρωπότητα. Ακολουθεί μια σκηνή με έναν Μπαμπάριαν με κουκούλα να πλησιάζει αυτούς που πολεμούν και ξαφνικά όλοι να σταματάνε. Πρέπει να τον φοβούνται, και αυτό το γεγονός κινεί το ενδιαφέρον του Ζαμάσου. Όπως και στο άνιμε, ένας Μπαμπάριαν πάει να τους επιτεθεί από πίσω. Ο Γκοβάσου προτείνει να φύγουνε και ο Ζαμάσου σπρώχνει τον Μπαμπάριαν. Στη συνέχεια, ο Γκοβάσου του ξαναλέει να φύγουνε και το επαναλαμβάνει για άλλες 3 φορές. Αλλά ο Ζαμάσου τον αγνοεί και χρησιμοποιεί την επίθεση με το σπαθί από εκεί για να σκοτώσει τον Μπαμπάριαν. Σύμφωνα με τα λόγια του, δεν ήταν τίποτα σοβαρό, μιας και απλά σκότωσε ένα ασήμαντο σκουπίδι. Ο Γκοβάσου του φωνάζει και ο Ζαμάσου γυρνάει και τον κοιτάει σαν να μην συνέβη τίποτα. Οι δυο τους γυρνάνε πίσω και ο Γκοβάσου ζητάει πίσω το σκουλαρίκι ποτάρα, εξηγώντας ότι μάλλον ήταν πάρα πολύ νωρίς για να το δώσει στο Ζαμάσου και ότι δεν είναι έτοιμος. Γενικά στο μάγκα, ο Γκοβάσου δείχνει να καταλαβαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά από την αρχή με το Ζαμάσου. Μια πολύ σημαντική σημείωση είναι ότι αντίθετα με το άνιμε, στο μάγκα η σχέση τους είναι πιο απόμακρη. Ο Ζαμάσου αποκαλεί τον Γκοβάσου Καϊόσιν Σαμά και δεν του έχει δοθεί το δικαίωμα να του μιλάει με το όνομά του. Πίσω στην Capsule Corp βλέπουμε μια αρκετά αστεία σκηνή με όλους να παίζουν Mario Kart. Ο Βετζέτα κοντράρει τον Γκόκου και χτυπάει έναν βράχο και ο Μπίρος παλεύει να νικήσει μέχρι που ο μικρός Τρανκς του πετάει ένα κέλυφος χελώνας και τον σταματάει. Βλέπουμε ότι όλα είναι ένα βιντεοπαιχνίδι και ο νικητής του αγώνα είναι ο μελλοντικός Τρανκς, με το μικρό Τρανκς να βγαίνει δεύτερο, τον Μπίρος τρίτο, στη συνέχεια τον Γκόκου, τον Μπίλαφ, τη Μάη, το Σου και τελευταίο το Βετζέτα. Ο Μπίρους πάει το χειριστήριο της κονσόλας και μαθαίνουμε ότι αυτό ήταν το τρίτο στη σειρά. Ο μελλοντικός Τρανκς είναι χαρούμενος και ο Βετζέτα και ο Γκόκου του εξηγούν ότι δεν χρειάζεται να ανησυχεί γιατί θα αναλάβουν αυτοί τον Black. Βλέπουμε γενικά ότι ο Τρανκς είναι ενοχλημένος που δεν μπορεί να αντιμετωπίσει ο ίδιος τον Black μόνος του και αναγκάζεται να ζητήσει βοήθεια. Και ο Βετζέτα του λέει να προσπαθήσει να μην του είναι εμπόδιο. Πίσω στον πλανήτη του Γκοβάσου, ο Ζαμάσου βλέπει τη μάχη στον Γκόκου εναντίον Χιτ σε μία σφαίρα. Ο Γκοβάσου μπαίνει στο δωμάτιο και ρωτάει τον Ζαμάσου αν αποφάσισε να αφήσει τη δουλειά του Κάιωσιν και να γίνει Godtuber. Ο Ζαμάσου εξηγεί ότι απλά ψάχνει τον πιο δυνατό θνητό, πράγμα που παραξενεύει τον Γκοβάσου και τον ρωτάει γιατί. Ο Ζαμάσου αποφεύγει την ερώτηση, λέγοντας ότι ακόμα και ο Ζένο δείχνει ενδιαφέρον σε αυτή τη μάχη. Ο Γκοβάσου ξαφνιάζεται που βλέπει το Ζένο και φαίνεται ότι αυτός ο διαγωνισμός δύναμης δεν ήταν απλά ένα πρωτάθλημα πολεμικών τεχνών. Πρέπει να υπάρχει και κάποιος άλλος λόγος που να κρύβεται από πίσω. Πίσω στην Capsule Corp, ο μικρός Τρανκς ξυπνάει και βλέπουμε το μελλοντικό Τρανκς να προπονείται με τον Βετζέτα. Παράλληλα και ο Γκόκου κάνει κάποια μορφή προπόνηση μόνος του. Ο Μπίρις φαίνεται εκνευρισμένος που δεν μπορούσε να νικήσει στο Mario Kart και ζητάει να του φέρνει ένα βαρέλι μπύρα για να πάνε κάτω τα φαρμάκια. Ο Καϊόσιν εμφανίζεται και στη συνέχεια μαθαίνουμε ότι ο Μπίρις τον κάλεσε γιατί ψάχνει για κατά τη γνώμη του τον κακό Θεό που θα μπορούσε να καταστρέψει το μέλλον του Τρανκς. Ο Καϊόσιν σκέφτεται τον Κίμπιτο και το γεγονός ότι δεν είχε ιδιαίτερη συμπάθεια στους ανθρώπους πίσω στον Μπου Σάγκα. Ίσως ο Κίμπιτο να είναι ο κακός Θεός. Ο Μπίρις απαντάει το ήξερα. Αυτός ο τύπος έχει περίεργη φάτσα. Παρ' όλα αυτά ο Γκόκου δεν συμφωνεί, αλλά και πάλι αποφασίζουν να πάνε να βρουν τον Κίμπιτο και να του μιλήσουν. Ενώ είναι έτοιμοι να ξεκινήσουν, ο Whis δέχεται μια εξερχόμενη κλίση στο ραβδί του από τον Grand Priest. Ο Μπίρους φτύνει την πύρα που πίνει και αποκαλύπτεται ότι ο Ζένο ζητάει τον Γκόκου να πάει να τον δει. Ο Whis λέει ότι θα του πάρει 2 μέρες να πάει εκεί και ο Καϊόσιν προτείνει να χρησιμοποιήσουν την τεχνική που χρησιμοποίησε και στο άνιμε, το Kai Kai. Ο Μπίρους συμβουλεύει τον Κάιωσιν να προσπαθήσει να μην κάνει καμία κουταμάρα με αποτέλεσμα ο Ζένο να το σκοτώσει γιατί θα πεθάνει και αυτός μαζί του. Είναι έτοιμοι να φύγουνε, παρόλα αυτά ο Γκόκου δεν είναι επίσημα αντιμέτωπο για συνάντηση. Δεν πειράζει, τι να κάνουμε.
ο Whis και ο Kaiosin του λένε να μην βγάλει άχνα για τους κακούς θεούς ή για τον Black, και το κεφάλαιο τελειώνει με τον Grand Prix να εμφανίζεται και με τον Goku να το χαιρετάει. Λοιπόν, αφού τελειώσαμε το κεφάλαιό μας, καιρός να δούμε ποιο ήταν καλύτερο. Το άνιμε ή το μάγκα. Έχουμε πολλά κοινά γεγονότα με το άνιμε, πολλές σκηνές που κόπηκαν και πολλές που εκτελέστηκαν πολύ καλύτερα. Γενικότερα όμως, από άποψη πληροφοριών, δεν μάθαμε κάτι καινούριο. Η σκηνή στον πλανήτη Μπαμπάρι είναι σχεδόν η ίδια και στα δύο μέσα, με τη διαφορά ότι το μάγκα πρόσθεσε μια πολύ σύντομη σκηνή με τους Μπαμπάριανς να προσκυνούν σε ένα μασκοφορεμένο τύπο. Αυτή η σκηνή, κατά τη γνώμη μου, υπονοούσε πολλά, και κυρίως το γεγονός ότι αυτή η στιγμή στο μάγκα ήταν ο λόγος που ο Ζαμάσου αποφάσισε να καταστρέψει την ανθρωπότητα. Κατάλαβε βλέποντας αυτόν τον τύπο ότι ακόμα και απολύτως τα όντα υποτάσσονται σε αυτόν που έχει παραπάνω δύναμη από αυτά. Κοιτάζοντας τα πάνελ μπορώ να φανταστώ το μυαλό του Ζαμάσου να δουλεύει, και να ενώνει τα κομμάτια εξηγώντας ότι ο μόνος τρόπος για να ηρεμήσει τους απολύτως ανθρώπους είναι να τους υποδουλώσεις. Εξίσου καλύτερη ήταν και η σκηνή με τον Μπαμπάριαν που σκότωσε ο Ζαμάσου. Αντίθετα με το άνιμε που η συμπεριφορά του άλλαξε απότομα, στο μάγκα φαίνεται πιο φυσιολογικό, μιας και από την αρχή μας δίνει την εντύπωση ότι μισεί την ανθρωπότητα. Επίσης μου άρεσε και ο Γκουβάσου, διότι αντίθετα με το άνιμε που ουσιαστικά αντιδρούσε σαν γεροξεκούτης, στο μάγκα φαίνεται να καταλαβαίνει κατευθείαν την κατάσταση και φυσικά να είναι πιο αυστηρός. Η βία επίσης σε αυτή τη σκηνή ήταν πολύ πιο γραφική σε σχέση με το άνιμε, μιας και αντί για να βλέπουμε την πλάτη του Ζαμάσου και μετά να ξαφνιάζεται και να γυρνάει, τον βλέπουμε να το απολαμβάνει. Ένα από τα μεγαλύτερα πλεονεκτήματα του μάγκα είναι ότι παράλειψε τη βαρετή μάχη Goku εναντίον Black, αλλά επίσης και την καταστροφή της πρώτης χρονομηχανής. Παρ' όλα αυτά δεν μας έδωσε κάτι καλύτερο και αντίθετα μας πρόσφερε αυτή την αναφορά στο Mario Kart, το οποίο δεν με ενθουσίασε ιδιαίτερα. Αν είστε φαν του Mario και σας άρεσε, χαίρομαι. Εγώ πάντως το βρήκα ασήμαντο και μοιάζει σαν ο Toyotaro να χαραμίζει άσκοπα σελίδες που μπορούσε να διαθέσει για την προπόνηση του Trunks με το Vegeta. Ναι, η σκηνή μπορεί να ήταν αστεία, αλλά δεν πρόσφερε κάτι ιδιαίτερο. Επίσης χαίρομαι που ο Trunks δεν είναι καταθλιπτικός όπως το άνιμε, και αντίθετα εκνευρισμένος που δεν έχει αρκετή δύναμη να πολεμήσει μόνος του, κάνοντας τον έτσι να δείχνει ότι είναι πεισματάρης σαν τον πατέρα του, αλλά δεν ενθουσιάστηκα που η προπόνηση του Vegeta με τον Trunks ήταν μόλις ένα πάνελ. Τέλος, η ιδέα ότι ο Kibito είναι κακός βγάζει νόημα, μιας και σε όλο το ζήτα τον είδαμε να ζητάει συνεχώς από τους ανθρώπους να σέβονται τον Kaiosin, στο σημείο που να λέει στον Γκόχα να νιώθει περήφανος που ένας απλός άνθρωπος χρησιμοποιεί το σπαθί ζήτα, που ήταν ένα αντικείμενο των θεών. Η σκηνή που ο Kibito ευχήθηκε στον Γκόχα καλή τύχη πριν πάει να πολεμήσει τον Μπου, έγινε αφού είχαν φύγει ήδη πολύ μακριά από τον πλανήτη τον Kaiosin. Άρα ο Kaiosin δεν ήξερε την πραγματικότητα, δηλαδή ότι ο Kibito είχε συμπαθεί στον Gohan. Το συγκεκριμένο ανυπομονώ να δω που θα το πάει ο Toyotaro. Και τέλος, δυστυχώς, αυτή την εβδομάδα δεν έχουμε κάποιο καθαρό νικητή. Μιας και ως τώρα το μάγκα ακολουθεί τα ίδια γεγονότα με το άνιμε, αλλά παραλείπει μάχες όπως Goku εναντίον Black και Goku εναντίον Ζαμάσου, οι οποίες αν και προσωπικά δεν μου άρεσαν ιδιαίτερα, θα τις προτιμούσα στο μάγκα αντί για τη σκηνή με το Mario Kart. Με λίγα λόγια, αυτή την εβδομάδα έχουμε μια ισοπαλία, δίχως κάποιο νικητή. Τώρα σας αναφέρουμε μερικά τρίβια που είδα και μου έκαναν εντύπωση. Αρχικά κάτι που δεν είναι αποκλειστικό στο μάγκα, αλλά επιτέλους βρίσκω ευκαιρία να μιλήσω. Το όνομα των δεινοσαύρων είναι Barbarians, που προέρχονται από τον πλανήτη Μπαμπάρι. Φυσικά αυτό είναι λογοπαίγνιο στη λέξη Barbarian, δηλαδή βάρβαροι. Και τι υποτίθεται ότι είναι αυτοί? Ακριβώς αυτό το πράγμα. Ένα άλλο γεγονός που μαθαίνουμε είναι για τον πρώτο ταξιδιώτη του χρόνου, που δημιούργησε την πρώτη διαφορετική πραγματικότητα. Αν και δεν ξέρουμε ποιος είναι αυτός, μπορούμε να υποθέσουμε ίσως ότι είναι ο Trunks. Ξέρουμε συγκεκριμένα ότι η πραγματικότητα φτιάχτηκε από έναν άνθρωπο, με μία χρονομηχανή, από έναν κόσμο στο μέλλον, με ανεπτυγμένη τεχνολογία σύμφωνα με τον Κοβάζ. Αν αυτό είναι αλήθεια και αυτός είναι ο μελλοντικός Trunks, τότε καταλαβαίνουμε ότι ο Trunks κατάγεται από το σύμπαν 12. Τώρα θα συνεχίσουμε τη σκηνή με τα cards. Κατά τη διάρκεια όλου του βίντεο, αναφέρομαι στη σκηνή λέγοντας Mario Kart. Γιατί όμως άραγε? Ο λόγος φυσικά είναι ο μικρός Trunks που πετάει ένα κέλυφος χελώνας, το οποίο στο Mario Kart είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο, μιας και χτυπάει αυτό που βρίσκεται στην πρώτη θέση και είναι ικανό να τον πάρει στην τελευταία άμα χτυπήσει τη σωστή στιγμή. Δεν ξέρω ποιο είναι το χρώμα του, αλλά αν έπρεπε να μαντέψω θα έλεγα ότι είναι μπλε κέλυφος. Ένα ακόμα πιο αστείο τρίβια είναι ότι στον πίνακα με τα σκορ, το όνομα του Pilaf κρύβεται από το αυτί του Beerus, με αποτέλεσμα να φαίνεται να λέει AF. Λέτε να είναι αναφορά στον Dojinji του Toyotaro πριν γίνει μαγκάκα, ή να έγινε κατά λάθος? Αναρωτιέμαι αν αυτό θα το πει ποτέ. Τελευταία λεπτομέρεια είναι ότι και στο δωμάτιο βαρύτητας, αλλά και στο Mario Kart, βλέπουμε όλες τις επιγραφές στα αγγλικά. Συγκεκριμένα στο Mario Kart μπορούμε να υποθέσουμε ότι παίζουν μια αγγλική έκδοση του παιχνιδιού, μιας και στον τερματισμό γράφει goal, και επίσης όλα τα ονόματα των χαρακτήρων είναι γραμμένα στα αγγλικά. Αλλά δεν εξηγείται για ποιο λόγο το δωμάτιο βαρύτητας να είναι γραμμένο στα αγγλικά. Άρα μπορεί να σημαίνει ότι στον κόσμο του Dragon Ball στη γη,
τουλάχιστον στο μάγκα, η μόνη γλώσσα που χρησιμοποιείται για γραφή να είναι η αγγλική. Αρκετά ενδιαφέρον, αν και αμφιβάλλω ότι θα εξηγηθεί ποτέ. Λοιπόν, αυτό ήταν το κεφάλαιο 17 του Dragon Ball Super. Μια σχεδόν κοινή εμπειρία με το άνιμε, αλλά με πολλές δυνατότητες που μόνο ο χρόνος θα φανερώσει. Ελπίζω να σας άρεσε. Από Mazinger Destro Extreme, γεια σας!